Έλλειψη στρατηγικής καταλογίζει ο ΣΥΡΙΖΑ στο χώρο του πολιτισμού, στην κυβέρνηση, καθώς και μια πολιτική που εμένει στην επικοινωνία και όχι στην ουσία, διευθετεί αντί να νομοθετεί, κρύβεται αντί να λογοδοτεί και αντιμετωπίζει ευκαιριακά τις συνέπειες της υγειονομικής κρίσης. Αν και βαρύγδουπη αυτή η κριτική προς την κυβέρνηση, ωστόσο στην ουσία της είναι και ρηχή και άσφαιρη και γι' αυτό εξαιρετικά βολική για την κυβέρνηση. Καταρχήν, στρατηγική για τον πολιτισμό και διαθέτει και υλοποιεί η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Τη γνωρίζει καλά και ο ΣΥΡΙΖΑ αυτή τη στρατηγική. Την επηρέτησε και ο ίδιος ως κυβέρνηση. Πρόκειται για την εμπορευματοποίηση κάθε είδους πολιτιστικού αγαθού και συνακόλουθα την υπαγωγή, την εχμαλωσία του πολιτισμού εν γέννη σε μοχλό και υποζύγιο της κερδοφορίας των μεγάλων ασφαλώς επιχειρήσεων. Συμπυκνώνεται δε, αν θα ήθελε κανείς, στη μετατροπή ακόμα και αρχαιολογικών χώρων σε επενδυτικά οικόπεδα, άρτια και οικοδομήσιμα, όπως στο επιχειρηματικό project του πρώην αεροδρομίου του Ελληνικού, με την υπογραφή και του ΣΥΡΙΖΑ και της Νέας Δημοκρατίας. Για να δούμε όμως και τα νομοθετήματα αυτής της κυβέρνησης. Πάσχουν άραγε από έλλειψη στρατηγικής, άραγε, όπως ισχυρίζεται ο ΣΥΡΙΖΑ. Μάλλον όχι. Σε αυτά αποτυπώνεται ανάγλυφα ο ταξικός τους χαρακτήρας και οι διατάξεις τους βαθαίνουν και επεκτείνουν την εμπορευματοποίηση του πολιτισμού, διαμορφώνοντας ταυτόχρονα και ένα εξαιρετικά ασφικτικό πλαίσιο για τους καλλιτέχνες, και παλιούς και νέους. Ας δούμε δύο χαρακτηριστικά παραδείγματα. Το ΕΚΟΜΕ, το Εθνικό Κέντρο Οπτικοακουστικών Μέσων και Επικοινωνίας που ψηφίστηκε από το ΣΥΡΙΖΑ προκειμένου να προσελκυστούν επενδυτές στον οπτικοακουστικό τομέα και που ταυτόχρονα επέφερε μια δραματική συρρήκνωση των μέτρων στήριξης προς τους αυτοαπασχολούμενους σκηνοθέτες παραγωγούς. Νόμος που ψηφίστηκε από το ΣΥΡΙΖΑ. Τον αμφισβήτησε η Νέα Δημοκρατία αυτόν τον νόμο? Όχι. Αντίθετα, τον ενίσχυσε με επιπλέον χρηματοδοτικά κίνητρα για τις μεγάλες εταιρείες, συμπεριλαμβάνοντας τους εποφελούμενους αυτού του νόμου και τα ιδιωτικά τηλεοπτικά κανάλια. Άλλο παράδειγμα, το Ακροπόλ, που ψηφίστηκε το περασμένο καλοκαίρι. Αυτό το νομοσχέδιο η Νέα Δημοκρατία από το ΣΥΡΙΖΑ το παρέλαβε για να το θεσμοθετήσει, κάνοντας βεβαίως και τις ανάλογες τροποποιήσεις και προσαρμογές, αφήνοντας όμως άθικτο τον πυρήνα του. Ποιος είναι αυτός ο πυρήνας? Η δημιουργία ενός κρατικού κέντρου, ιδρύματος, που θα υποστηρίζει τη συγκέντρωση της μικρής παραγωγής της καλλιτεχνικής σε μεγαλύτερες επιχειρήσεις και τη διεύρυνση της εμπορευματοποίησης στην τέχνη. Αυτά προβλεπόταν και στο σχέδιο που ετοίμασε ο ΣΥΡΙΖΑ. Όσο για τα διπεθέ, ο ένας κόβει και ο άλλος ράβει. Με δεδομένες τις διαχρονικές ευθύνες των προηγούμενων κυβερνήσεων, δεν ξεχνάμε ότι ο ΣΥΡΙΖΑ έστρωσε το δρόμο με εκείνη την περίφημη μεταβατική περίοδο των ΔΙΠΕΘΕ, κάνοντας ένα πρώτο βήμα για την αναμόρφωση του θεσμού με βάση κριτήρια όπως, ας πούμε, η επαγγελματική θεατρική δραστηριότητα, η οικονομική στήριξη δήμων, η ύπαρξη καλλιτεχνικής διεύθυνσης, οι συνέργειες, οι συμπαραγωγές, μάλιστα αυτές οι συμπαραγωγές με εταιρείες ή ιδιώτες παραγωγούς του ελεύθερου θεάτρου, καθιερώθηκε από τότε να είναι και ένα από τα κριτήρια της αξιολόγησης αυτών των ΔΙΠΕΘΕ για τη χρηματοδότησή τους. Έρχεται τώρα λοιπόν η Νέα Δημοκρατία και θέλει όλο αυτό το βήμα που έγινε από το ΣΥΡΙΖΑ να το πάει παραπέρα, αλλάζοντας το νομικό τους πλαίσιο, ενισχύοντας την ανταποδοτική τους λειτουργία και μετατρέποντας τα ΔΙΠΕΘΕ σε ανώνυμες εταιρείες. Σε ό,τι αφορά τώρα τη διαχείριση της πανδημίας από τη Νέα Δημοκρατία, το βασικό πρόβλημα, ξέρετε, δεν είναι η ανικανότητά της ή το μειωμένο ενδιαφέρον της για τον πολιτισμό εν μέσω COVID ή οι ιδεοληψίες, οι αιμονές και ο ρεβανσισμός, αυτά γράφονται μέσα στην ερώτηση του ΣΥΡΙΖΑ, της Υπουργού Πολιτισμού, αλλά που σημαίνει βέβαια ότι πρόκειται για άλλη μια απόπειρα ενοχοποίησης προσώπων, έτσι ώστε να αθωώνεται η κοινή στρατηγική γραμμή. Το πρόβλημα μακάρι να ήταν αυτό. Θα λυνόταν και σχετικά εύκολα. Δυστυχώς είναι πολύ βαθύτερο. Είναι το ότι η πολιτική διαχείριση της πανδημίας έχει ένα πάρα πολύ συγκεκριμένο
ταξικό περιεχόμενο και τις αντίστοιχες ασφαλώς προτεραιότητες με ένα κεντρικό στόχο. Τη διασφάλιση της κερδοφορίας των επιχειρηματικών ομίλων, στο βωμό της οποίας θυσιάζονται τα δικαιώματα των εργαζομένων. Και έτσι μπορεί βεβαίως να εξηγηθεί γιατί η κυβέρνηση κλείνει τα θέατρα και τους μουσικούς χώρους, ενώ αφήνει ανοιχτά τα ξενοδοχεία και στριμώχνει ασφυκτικά τον κόσμο στα αεροπλάνα, στα πλοία, στα μέσα μαζικής μεταφοράς. Γιατί η πολιτική της έχει κριτήριο την ευημερία των επιχειρηματικών ομίλων και όχι τις ανάγκες των εργαζομένων, μια από τις οποίες είναι βεβαίως και η τέχνη, και γι' αυτό αντιμετωπίζει τον πολιτισμό ως τομέα δεύτερης διαλογής. Γιατί επιπλέον, γιατί η συνεισφορά του πολιτιστικού κλάδου στην κερδοφορία της καπιταλιστικής οικονομίας είναι μικρότερη φυσικά από αυτή του τουρισμού, των μεταφορών και άλλων τομέων. Εδώ θα μου πείτε τώρα ότι η κυβέρνηση δεν διστάζει να θυσιάσει ακόμα και την υγεία του λαού στο βωμό της καπιταλιστικής κερδοφορίας, αρνούμενη να δημιουργήσει νέες κλίνες και να προσλάβει υγειονομικούς. Στον πολιτισμό θα κολλήσει. Να γιατί ούτε η μισή από τους... Θα τελειώσω κύριε Πρόεδρε σε ένα λεπτό. Ούτε από τους 100.000 σύμφωνα με το Υπουργείο δεν έχουν λάβει κανένα επίδομα. Ούτε η μισή από αυτούς. Να γιατί δεν είδαν μέτρα στήριξης χιλιάδες μικροί επαγγελματίες και μικρές επιχειρήσεις. Να γιατί δημιουργεί με ή χωρίς ΚΑΔ, βλέπουν με το τηλεσκόπιο ή και καθόλου τις όποιες επιδοτήσεις, ενώ η μεγάλη τηλεοπτική παραγωγή τσεπώνουν ζεστά 15.000 ευρώ παρακαλώ ανά επεισόδιο για καθημερινά σύριαλ, τα οποία επιπλέον έχουν και έσοδα μεγάλα από τις διαφημίσεις, αλλά οι αμοιβές των ηθοποιών εκεί ολοένα και μικραίνουν, ενώ οι τεχνικοί εξαναγκάζονται σε εξαντλητικά 15-ωρα ωράρια. Αν αυτό δεν είναι προκλητική στήριξη των επιχειρηματικών συμφερόντων, τι είναι? Ανικανότητα και έλλειψη στρατηγικής? Αυτή είναι η στρατηγική της κυβερνητικής πολιτικής και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αφαίρεση δικαιωμάτων και κατακτήσεων από το μισθωτό, τον αυτοαπασχολούμενο, τον μικροεπαγγελματία, για να αυξηθούν τα κέρδη των μεγάλων. Είναι χαρακτηριστικό ότι νομοθετήθηκαν ακόμα και διατάξεις έτσι ώστε προκειμένου να επιδοτηθεί μια παραγωγή, θα πρέπει ο ηθοποιός ή ο χορευτής, για παράδειγμα, να πληρώνονται με μισθό από 400 μέχρι 600 ευρώ, παραχωρώντας και τα συγγενικά τους δικαιώματα. Και αυτή η επίθεση εκδηλώνεται και στους κρατικούς φορείς του πολιτισμού, όπου επεκτείνεται η εργασία με μπλοκάκι. Η ΔΕ διοίκηση του Εθνικού Θεάτρου υπέγραψε μια σύμβαση που προβλέπει μείωση μισθού κατά 20%. Στο εξωτερικό τι γίνεται, γιατί το αναφέρει ο ΣΥΡΙΖΑ στην ερώτηση ως παράδειγμα ότι αυτά μόνο στην Ελλάδα γίνονται. Τα ίδια και χειρότερα. Και μάλιστα σε ισχυρές οικονομικά χώρες, όπως είναι η Γερμανία και η Αγγλία, οι ηθοποιοί που ζουν αποκλειστικά από το επάγγελμά τους μεταβίας και φτάνουν το 2%. Ενώ μεγάλοι λυρικοί καλλιτέχνες στη Γερμανία αμείβονται με το κομμάτι, κάνουν απλήρωτες πρόβες, και έχουμε και βέβαια μαζικές απολύσεις καλλιτεχνών στην όπερα της Νέας Υόρκης, για να μην νομίζουμε ότι αυτά γίνονται μονάχα στη χώρα μας. Παντού με τον ίδιο τρόπο διαχειρίζεται την πανδημία, διαχειρίζονται αυτή την πανδημία οι κυβερνήσεις που διαχειρίζονται αυτό το σύστημα. Αυτός είναι ο πολιτισμός αυτού του συστήματος, δεν θα μπορούσε να είναι και διαφορετικός, άσχετα με το ποιες κυβερνήσεις το υπηρετούν. Είτε δηλαδή είναι φιλελεύθερες, είτε είναι σοσιαλδημοκρατικές. Το πρόβλημα θα πάψει να είναι πρόβλημα όταν η τέχνη θα πάψει να είναι εμπόρευμα, και όταν το μέτρο για την ανάπτυξη και τις πρόοδου μιας κοινωνίας δεν θα είναι το επιχειρηματικό κέρδος, αλλά οι ανάγκες των εργαζόμενων. Ευχαριστώ.